Δεν έχεις χρόνο να μαγειρέψεις? Σου έχω κάτι πολύ κρεμώδες, πεντανόστιμο και έτοιμο σε χρόνο 0. Είναι ένα πάρα πολύ ωραίο φαγητό, γίνεται πάρα πολύ γρήγορα, έχουμε πάρα πολλά ωφέλη για τον οργανισμό. Εδώ έχουμε σολομό 400 γραμμάρια, ο οποίος θα μας δώσει ω3 λιπαρά, εξαιρετική πηγή πρωτεΐνης υψηλής βιολογικής αξίας. Επίσης έχουμε το σπανάκι, τα ντοματίνια και τέλος το τυρί κρέμα που θα μας δώσει γεύση και μια πιο κρεμώδες υφή. Πάμε να ξεκινήσουμε, θα κόψω σε καρέ το σολομό. Πολύ ωραία. Τώρα θα χρειαστώ ένα πυρέξ, είναι 28 εκατοστά, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και 30. Θα βάλω το σολομό μέσα. Θα κόψω στη μέση τα ντοματίνια. Είναι 350 γραμμάρια τα ντοματίνια. Μέσα και αυτά. 60 γραμμάρια σπανάκι. 300 γραμμάρια τυρί κρέμα. 2 κουταλιές σούπας ελαιόλαδο. Πιπέρι. Αλάτι. Και τέλος λίγη ρίγανη. Και είμαστε έτοιμοι για ψήσιμο. Ψήνουμε σε πρεθερμασμένο φούρνο στον αέρα στους 200 βαθμούς για περίπου 20 λεπτά. Έχουν περάσει περίπου 10 λεπτά και τώρα πάμε να βράσουμε τα ζυμαρικά μας. Σε μια κατσαρόλα θα ρίξω βραστό νερό. Αλάτι. Και αφού έχει έρθει σε σημείο βρασμού θα ρίξω 300 γραμμάρια ζυμαρικά βίδες και θα τις βράσω 2 λεπτά λιγότερο από τις οδηγίες συσκευασίας. Και είναι έτοιμα και πάμε να τα πολτοποιήσουμε με ένα πυρούνι. Προσθέτω και τα ζυμαρικά μέσα. Γραβιέρα από πάνω. Και ανακατεύω πάρα πολύ καλά να ενσωματωθούν όλα τα υλικά μαζί. Και πάμε να σερβίρουμε. Λίγο έξτρα γραβιέρα από πάνω. Μυρίζει απίστευτα, γίνανε πάρα πολύ εύκολα και πάμε τώρα να δοκιμάσουμε. Για να δούμε. Πραγματικά είναι τέλειο, να το δοκιμάσετε. Άλλη μια συνταγή φίλου μου έχει τελειώσει, ελπίζω να σας άρεσε. Μην ξεχνάτε ένα like και μια κοινοποίηση στους φίλους σας, γιατί έτσι με βοηθάτε να συνεχίζω να σας δίνω τόσο όμορφες συνταγές. Μέχρι την επόμενη συνταγή, να περνάτε καλά, γεια σας.